Όχι μόνο οι προκρατήσεις αλλά και οι κρατήσεις εν ώψη της τουριστικής σεζόν φαίνεται ότι έχουν μια μεγάλη αύξηση, είπε από το Ηράκλειο η Υφυπουργός Τουρισμού Σοφία Ζαχαράκη. Είναι αυξημένες κατά 30%. Προχωρούν όμως και σε πολύ με εκθετικό βαθμό και σε κρατήσεις. Βλέπουμε λοιπόν ότι και στα ξενοδοχεία και στα, και στα καταλήμματα εν γέννη γίνονται ήδη κρατήσεις οι οποίες είναι υψηλό ποσοστό. Περιμένω τα στοιχεία για να μην σας πω κάτι το οποίο είναι ανακριβές. Πάντως ήδη μέσα από τις κουβέντες που κάναμε είναι πολύ αισιόδοξοι άνθρωποι. Πολύ θετικά, έτσι, είναι θετικά τα μηνύματα για τη νέα χρονιά. Η κυρία Ζαχαράκη δεν έκρυψε την αγωνία της για τις εξελίξεις στη Ρωσία και την Ουκρανία, συμπληρώνοντας ότι γίνονται αδιάκοπες προσπάθειες προσέγγισης και άλλων αγορών, πλην τον παραδοσιακό που μαζικά ταξιδιώτες τους επισκέπτονται την Ελλάδα. Αυτό το οποίο μένει να δούμε τι θα γίνει με τη Ρωσία. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για την Ουκρανία, το οποίο αγωνιούμε όλοι. Βλέπετε ότι είναι ένα κομμάτι δυναμικό. Ο τουρισμός επηρεάζεται από τις διεθνείς εξελίξεις, όπως το είδαμε να επηρεάζεται και τα τελευταία 2 χρόνια από την πανδημία με το χειρότερο τρόπο. Η Υφυπουργός αλλά και άνθρωποι του τουρισμού αναφέρθηκαν στο μελανό σημείο της έλλειψης προσωπικού που δυναμητίζει αρνητικά τις όποιες θετικές προβλέψεις, εξηγώντας πως με έναρξη τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας επιχειρούνται να γίνουν βήματα προς την εξομάλυνση του προβλήματος που γιγαντώθηκε και εν μέσω πανδημίας. Είδαμε λοιπόν την τουριστική περίοδο να συρρυκνώνεται. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα πολλοί εργαζόμενοι να φύγουν από το χώρο των ξενοδοχείων και να στραφούν σε άλλους επαγγελματικούς κλάδους. Αν η σεζόν πάει όπως τη λέμε όλοι, τι σημαίνει αυτό? Ότι οι άνθρωποι θα καλύψουν θέσεις 2 και 3 ατόμων. Θα αντέξουν οι άνθρωποι αυτοί? Το ζήτημα αυτή τη στιγμή της έλλειψης προσωπικού είναι κάτι που ταλανίζει όλες τις οικονομίες διεθνώς. Το συζητάμε προφανώς με τους αρμόδιους φορείς και με τους εργαζομένους αλλά και τους εργοδότες, έτσι ώστε να υπάρχουν όροι ποιότητας πρώτα απ' όλα στο θέμα της καθημερινότητας στην εργασία. Η ημερίδα στην οποία βρέθηκε η κυρία Ζαχαράκη ήταν μια συνεργασία της Ένωσης Ξενοδοχείων Ηρακλείου και της πρωτοβουλίας Ελλαδικά μας, με επίκεντρο τη διασύνδεση της ελληνικής παραγωγής με τον τουρισμό. Ο στόχος είναι να χρησιμοποιούνται αυτά τα προϊόντα εδώ, ώστε ο επισκέπτης, γυρνώντας τη χώρα του, να μπορεί να τα βρει στο εξωτερικό. Άρα μιλάμε για μια υποδομή που την ελέγχουμε εδώ, δηλαδή μπορούμε να ελέγξουμε τη χρήση αμυγός ελληνικών προϊόντων στον επισκέπτη που έρχεται, παράλληλα με μια προσπάθεια βελτίωση τη παρουσία μα στο εξωτερικό και στα κανάλια του εξωτερικού. Πολλές φορές είναι το κόστος, αλλά πρέπει να το δούμε πιο μαζεμένα και όλοι μαζί και να φωνάζουμε τον παραγωγό ή οποιοδήποτε εργοστάσιο να πάμε κοντά, να τους βρούμε και να συζητήσουμε για τις τιμές. Δεν είναι αποτρεπτική η Έλληνες παραγωγή, να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Μάλιστα, η Υφυπουργός αναφέρθηκε στην προσπάθεια που γίνεται με τα σήματα επισκέψιμων εινοποιείων, ζυθοποιείων, τυροκομείων και ελαιοτριβείων, ανακοινώνοντας το επόμενο διάστημα συνέδριο εινοτουρισμού στην Κρήτη και 17 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης που θα πάνε στο κομμάτι αγροτουρισμού και γαστρονομίας. Λέμε για τη δεκαετία. Ναι, πώς θα κάνουμε τη διαφορά? Με στρατηγική και υποδομές. Γιατί κάποιος που έρχεται στην Ελλάδα, πέραν του αυθεντικού τρόπου ζωής, του τοπικού προϊόντος που είναι ποιοτικό, θέλει να έχει και ευκολία. Θέλει να έχει και ευκολία στον δρόμο, θέλει να έχει και ευκολία στην πρόσβαση, θέλει να έχει και ευκολία αν έρθει με το σκάφος, πάνω χάρη ή με την κρουαζιέρα στους τουριστικούς λιμένες. Και στρατηγικός σχεδιασμός δεκαετίας, ο οποίος παρουσιάστηκε ήδη στον Πρωθυπουργό, για να μπορούμε και για όρους βιωσιμότητας του ελληνικού τουρισμού να μιλάμε για μια χρυσή δεκαετία που η Ελλάδα θα πρωταγωνιστεί.